Welcome to Melbourne Cinepandema 2023. Έχουμε τακτοποιήσει, έχουμε ένα πολύ αξέχαστο και όμορφο Σαββατοκύριακο. Ξέρω ότι για περισσότεροι από εσάς το έχετε εκτιμήσει. Ειδικά οι νεολαίοι έχουν ζαλίσει κάθε μέρα που τους βλέπει πότε θα γίνει συναπάντημα, πότε θα γίνει συναπάντημα. Λέει παιδιά, σας το δώσουμε τώρα. Don't bother me again, please. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε, ειδικά θέλω απόψε να ευχαριστήσω όλοι σας που ήρθατε από τις άλλες πολιτείες. Adelaide, where's Adelaide? Okay, Sydney, where's Sydney? I'm taking over the way now, guys. Where's Canberra? Canberra? Hey! Wollongong! Λοιπόν, σιγά. Λοιπόν, όπως ξέρετε, και αν δεν το ξέρετε, επειδή θυμάμαι εγώ, κυρίες και κύριοι, κυρίες και κύριοι, η Ομοσπονδία έφερε από την μητέρα μας πατρίδα, η μόρφη Ελλάδα, δύο καλλιτέχνες στην κορυφή του πολιτικού ελληνισμού, της πολιτικής κουλτούρας. Όταν μας πήγαμε και κλείσαμε με τα παιδιά και είδαμε πόσο δυνατά χτυπάει ο πολιτικός ελληνισμός εδώ στην Αυστραλία, είπανε ότι είμαστε υποχρεωμένοι να έρθουμε κάτω, να γνωρίσουμε τα παιδιά, να περάσουμε καλά μαζί, όσο μπορούμε να κάνουμε να βοηθήσουμε την κουλτούρα. Κυρίες και κύριοι, θέλω να βάλετε τα χέρια σας και δυνατά να καλωσορίσουμε τον Αλέξη Μαργαρίδη και τον Φάνη Κοροπίδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αλέξη. Εγώ είπα στον Αλέξη ότι απόψε δεν είσαστε καθόλου υποχρεωμένοι να παίξετε και με είπε και αν θα προσπαθήσεις να με σταματήσεις, δεν θα το καταλαβαίνεις καθόλου. Λοιπόν, γι' αυτό σας λέω, κυρίες και κύριοι, για εσάς να παίρνουμε απόψε μια γεύση. Μια γεύση από αυτό που θα δούμε αύριο, θα είναι, believe me, κάτι εκπληκτικό. Λοιπόν, πριν δίνω το μικρόφωνο στον Αλέξη, θέλω να καλέσω τον προηγούμενο διοικητικό συμβόλαιο της Ομοσπονδίας να συγχωρηθεί, γιατί όπως έχω μάθει, έχουν κάποιο θέμα που έχει μείνει ατιμίωτο. Κάτι που δεν έχετε τελειώσει, έτσι, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, θα περάσω το μικρόφωνο στον πρώην Πρόεδρο, τον κύριο Παπολίδη, να μας πει ακριβώς τι έχει στην τελώση. Ladies and gentlemen, the previous committee of the Federation has some unfinished business
we have asked the current Federation executive to allow us to keep our word. We have an award tonight. We have an award tonight to hand out that we never gave out. Unfortunately, the award has not we have not received the award tonight, but it will be with us tomorrow. And we will give it to the person tomorrow. However, tonight we have a bottle of wine as well to accompany the award. We'd like to call up Maria Tendidis from Adelaide. Maria, where is he? There she is. Maria, we made a promise to you, the previous executive, and we said to you, if you can put up with the filming for more than 1 year, we will give you an award. And here we are 6 years later. So on behalf of the Federation, for extraordinary feats of patience and mental torture, we would like to honor you. Congratulations, Maria. Κυρίες και κύριοι, την προσοχή σας παρακαλώ και ένα μεγάλο χειροκρότημα με τον άρχοντα, τον Αλέξη Παχαλή. Να σας πω ότι είμαι αρκετά συγκεκριμένος γιατί είχα 25 χρόνια να έρθω. Μια φορά το 1997 και από τότε ήρθα τώρα. Και συνάντησα έτσι συγγενείς, χρονιανούς, φίλους, άλλους φίλους που δεν τους γνώρισα. Μου θυμήσαν έτσι παλιές ιστορίες. Ειλικρινά, είπαμε ότι το διαδίκτυο έχει και τα καλά του και ένα από αυτά τα καλά είναι ότι τα νέα πλέον κυκλοφορούν πολύ πιο γρήγορα. Και βλέποντας κάποιες εικόνες έτσι εδώ από την Αυστραλία, ειλικρινά μου έκανε τρομερή εντύπωση η νεολαία της Αυστραλίας και το θεώρησα απίστευτο ότι νέα παιδιά που μεγάλωσαν και βίωσαν εδώ ασχολούνται με την ποντιακή παράδοση και έχουν αυτό το πάθος τόσο έντονο. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά. Είναι οι συνεχιστές μιας προσπάθειας που και εγώ σαν παιδί την ξεκίνησα. Βέβαια, δεν μπορούμε να μην ευχαριστήσουμε την προηγούμενη γενιά. Ήταν οι στυλοβάτες, που ήταν οι θεματοφύλακες της παραδόσεως και τους χρωστάμε πάρα πολλά. Πατήσαμε πάνω στα βήματά τους και πορευόμαστε. Έτσι και η νέα γενιά πατάει σε μια παραδοσιακή στην πορεία. Εύχομαι να περάσουμε και σήμερα καλά και αύριο καλά, δηλαδή το θεωρώ σίγουρο, πρώτα ο Θεός όλα καλά να πάμε και να έχουμε μια ωραία βραδιά. Καλή διασκέδαση σε όλους.
σε μια σκαϊτελώντες τραχούς, αρέκια πες θακεί, σε μια σκαϊτελώντες τραχούς, αρέκια πες θακεί. Έχασε στο καλαδόπο μου με τα δύο τα χέρια, έγαπησε τον αψιμό και τον αέρας, έγαπησε τον αψιμό και τον αέρας. Για να θέλει ξενίκιας θα λες και τα δάκιας και να θέλει ξενίκιας θα λες και τα δάκιας εσύ πας κι άλλο και σε αρρώφιμο το μαγιάς και εσύ πας κι άλλο και σε αρρώφιμο το μαγιάς. Σώδες σιώνεις και καθιανούς να πενάει και να πεις κι ο μανσώδες σιώνεις και καθιανούς να πενάει άμον ξενάψτε καλόβο κι σκούτουλης κανέναν και άμον ξενάψτε καλόβο κι σκούτουλης κανέναν.
και χαλαρούν τα κομμάτια σου. Και γράψω και γράφω συγγνώμες και λαμπήσω μάτια και λαμπήσω μάτια. ξενύχια, σ' όλο κόσμο
την αμμονία σαν από τσίφανες. Εσύ δεν το ακρίβον, εσύ δεν το ένα. Όντες νοίζαξες κάθε παγόντο αίμα. Άνοιξη και τσιτσάκι, μαχαρί, μανούσακι. Άνε χρυσόνι, ένα και αναγόνι. Άνοιξη και τσιτσάκι, μαχαρί, μανούσακι. Άνε χρυσόνι, ένα και αναγόνι. Εσύ δεν μπορεί θάλασσα το παντελουμπάτορα. Αν θες φέρνε με τη χαρά, αν θες φέρνε με ζωρέα. Άνοιξη και τσιτσάκι, μαχαρί, μανούσακι. Μάγε χρυσόνι, ένα και αναγόνι. Άνοιξη και τσιτσάκι, μαχαρί, μανούσακι. Μάγε χρυσόνι, ένα και αναγόνι.
Thank you.
Thank you.
Η βραδιά είναι για την νεολαία εδώ της Αυστραλίας και πρέπει να παίξουν και να τραγουδήσουν τα παιδιά και να τους ακούσουμε και να τους χειροκροτήσουμε όλους. Αλλά πρωτού κατέβω, ήθελα να κάνω έτσι ιδιαίτερη αναφορά σε έναν άνθρωπο που πιστεύω ότι η μοίρα τον έφερε εδώ στην Αυστραλία. Αν δεν ήταν στην Αυστραλία, είμαι σίγουρος ότι στην Ελλάδα θα έκανε σπουδαία καλλιτεχνική καριέρα στα ποντιακά και θα ήταν είναι ένας από τους μεγαλύτερους τραγουδιστές, αλλά θα ήταν και ένας από τους πιο δημοφιλείς τραγουδιστές στην Ελλάδα. Είναι ο θείος μου ο Χρήστος ο Παχαρίδης, που να ξέρετε ότι κατά κοινή ομολογία όλων των ποντίων καλλιτεχνών στις συζητήσεις τον θεωρούν ένα σπουδαίο και μεγάλο τραγουδιστή. Είστε τυχεροί που τον είχατε εδώ πέρα τόσα χρόνια και ήταν ο οδείκτης, έδειχνε τον δρόμο για τους υπόλοιπους. Να είναι καλά και ο Ξάρφο Μολάμπο μετά που συνέχισε να πας συχνάρια, συνέχισε τα βήματά του. Γεια σου Θείο, σου χρωστάμε πολλά και σου είμαστε ευγνώμονες. Γεια σου. Thank you.